Kilian, Love Don't Be Shy, Oriana από Parfum de Marly και Sintra από Memo Paris. Τρία αρώματα που θυμίζουν πολύ το ένα το άλλο, όμως έχουν ουσιαστικές διαφορές. Πάμε να δούμε σήμερα ποιο είναι το κατάλληλο για εσάς. Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι μου, το Vanya Perfumes. Είμαι η Βάνια και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για αρώματα. Αν είστε νέοι στο κανάλι και σας αρέσουν τα αρώματα, παρακαλώ πάρα πολύ για μια εγγραφή, καθώς να πατήσετε και το καμπανάκι να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ανεβάζω βίντεο κάθε εβδομάδα Κυριακή, κάποιες φορές και στα μέσα της εβδομάδας, και μπορείτε να με βρείτε και στο Instagram, σε αυτόν εδώ το λογαριασμό. Μιλάμε και εκεί καθημερινά για αρώματα, ανεβάζω βίντεο, κριτικές, unboxing και είμαστε μια πολύ όμορφη παρέα. Τρία αρώματα που θυμίζουν πολύ το ένα το άλλο, ωστόσο έχουν ουσιαστικές διαφορές. Για να σας βοηθήσω να βρείτε ποιο είναι το κατάλληλο για σας, σήμερα θα αναμετρηθούν και τα τρία σε 8 κατηγορίες. Ποιο είναι αυτό που αρέσει στους περισσότερους, ποιο έχει καλύτερη ένταση, ποιο έχει καλύτερη διάρκεια, ποιο από τα τρία μπορεί να φορεθεί πιο εύκολα όλο τον χρόνο, ποιο έχει το πιο όμορφο μπουκάλι, ποιο θεωρείται πιο ασφαλές για τυφλή αγορά, ποιο θα κράταγα εγώ αν έπρεπε να διαλέξω ανάμεσα στα τρία και ποιο είναι το πιο οικονομικό. Θα ήθελα να σας πω καταρχήν δύο λόγια για το πώς μυρίζει το καθένα, γιατί μπορεί να θυμίζει το ένα τ' άλλο, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι κάποιο dupe του αλουνού. Λόγω του ότι είναι χρόνια στην αγορά ήδη το Love Don't Be Shy, κάποιοι λένε πως είναι dupe του Love Don't Be Shy και το Oriana και το Sintra, αλλά δεν είναι dupe, δεν μυρίζουν ακριβώς ίδια με το Love Don't Be Shy και έχουν ουσιαστικές διαφορές ακόμα και στην μυρωδιά. Το Love Don't Be Shy είναι ένα πολύ γλυκό άρωμα, είναι για όσους αγαπούν τα gourmand αρώματα. Είναι άνθος πορτοκαλιού με ζαχαρωτό και βανίλια. Στην ουσία αυτό μυρίζουν και τα τρία, μόνο που η διαφορά τους εδώ είναι ότι το Oriana έχει μέσα και φρούτα. Καταρχήν από το άνοιγμά της μυρίζει πιο όξινα λόγω του grapefruit, έχει και mandarin orange και έχει και τα φρούτα, τα μούρα, έχει φραγκοστάφυλλο, έχει βατόμουρο, τα οποία φρούτα μυρίζουμε από την αρχή μέχρι το τέλος που φοράμε το άρωμα. Αυτό που παρατήρησα όσες φορές φόρεσα το Oriana είναι ότι ακριβώς επειδή στο άνοιγμα ανοίγει όξινα και μυρίζουμε τα φρούτα, όσο περνάει η ώρα πέφτει η ένταση από τα φρούτα και οι οξύτητες και βγαίνει όλο και περισσότερο μπροστά η γλύκα από την σαντιγί, το marshmallow, το άνθος πορτοκαλιού φυσικά είναι εκεί, οπότε στην ουσία θυμίζει το Kilian αλλά έχει φρούτα. Κάτι που δεν έχει το Kilian. Τα φρούτα τη βοηθούν να μην είναι τόσο γλυκιά όσο το Kilian. Το Sintra από την άλλη πλευρά έχει μέσα νερολί που έχει και το Kilian αλλά έχει και Petitgrain. Κάτι που είναι η ουσιαστική διαφορά ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Καταρχήν θα ήθελα να πούμε δύο λόγια για το τι είναι Petitgrain, νερολί και άνθος πορτοκαλιού. Petitgrain βγαίνει από την ένωση δύο λέξεων, petit grain που θα πει μικρός σπόρος ή μικρός κόκκος. Αποκτά το όνομά του από το γεγονός ότι παλαιότερα εξήχθη από τους μικρούς πράσινους άγορους καρπούς της πικρής πορτοκαλιάς. Πλέον είναι ένα αιθέριο έλαιο το οποίο εξάγεται από τα φύλλα της πικρής πορτοκαλιάς καθώς και από τα πράσινα κλαδιά της μέσω της απόσταξης με ατμό. Νερολί. Είναι ένα αιθέριο έλαιο το οποίο εξάγεται από τα άνθη της πικρής πορτοκαλιάς. Το άρωμά του είναι κάπως μεταλλικό με πράσινες και πικάντικες όψεις. Το άνθος πορτοκαλιού παράγεται από το ίδιο άνθος που παράγεται και το νερολί, μόνο που μυρίζει πιο γλυκό, πιο ζεστό και πιο λουλουδάτο σε σχέση με το νερολί. Εκεί λοιπόν που το Kilian είναι πολύ γλυκό από το άνοιγμά του, το γλυκό ζαχαρωτό με άνθος πορτοκαλιού, το Sintra ανοίγει με οξύτητες και πράσινο. Είναι μια ιδιαιτερότητα που σε άλλους μπορεί να αρέσει, σε άλλους μπορεί να μην αρέσει. Είναι στην ουσία το Love Don't Be Shy, αλλά με αρκετές νότες πράσινου, αρκετές οξύτητες και το Sintra, όπως και τα
όλα τα αρώματα από Memo Paris είναι αρώματα τα οποία είναι νης. Είναι αρώματα τα οποία ξεδιπλώνονται. Στην αρχή ανοίγει όντως όξινα, έτσι με έντονα την νότα του πράσινου, αλλά αφού στεγνώσει βγαίνει μπροστά η γλύκα του marshmallow σε συνδυασμό με το άνθος πορτοκαλιού. Η νότα πράσινου δεν φεύγει καθ' όλη τη διάρκεια που θα το φορέσουμε, απλά στο άνοιγμα είναι λίγο πιο έντονη. Εν κατακλείδη, αυτά που θεωρώ ότι είναι πιο κοντά είναι αυτά τα δύο, το Love Don't Be Shy και το Oriana. Το Oriana είναι το Love Don't Be Shy, αλλά έχει μέσα φρούτα και κάποιες οξύτητες. Αυτό που θεωρώ ότι είναι πιο μακριά από τα άλλα δύο είναι το Sintra από Memo. Σίγουρα θα σας θυμίσει τα άλλα δύο, αλλά έχει πιο ιδιαίτερη, πιο διαφορετική μυρωδιά από τα άλλα δύο. Πάμε να δούμε ποιο από τα τρία είναι αυτό που αρέσει περισσότερο. Σύμφωνα με το Fragrantica, αυτό που έχει την υψηλότερη βαθμολογία είναι το Kilian, το Love Don't Be Shy. Να σας πω βέβαια ότι έχει ένα προβάδισμα σε σχέση με τα άλλα δύο, διότι είναι πολλά περισσότερα χρόνια στην αγορά, ενώ το Oriana κυκλοφόρησε το 2021 και το Sintra κυκλοφόρησε το 2020. Παρ' όλα αυτά, έχει κερδίσει την υψηλότερη βαθμολογία και δικαιούται να κερδίσει σε αυτή την κατηγορία. Ποιο από τα τρία θεωρώ ότι μπορεί να φορεθεί πιο εύκολα όλο τον χρόνο? Σίγουρα όχι το Love Don't Be Shy από Kilian. Είναι ένα πολύ γλυκό άρωμα που θεωρώ ότι θα ήταν πολύ δύσκολο να φορεθεί άνοιξη, καλοκαίρι και γενικότερα σε υψηλές θερμοκρασίες, σε ζεστό καιρό. Οπότε είμαστε ανάμεσα στο Sintra και στο Oriana. Θεωρώ ότι και τα δύο μπορούν να φορεθούν εύκολα όλο τον χρόνο, αλλά επειδή πρέπει να βγάλουμε έναν νικητή, επειδή το Sintra έχει αρκετές οξύτητες και έντονα την νότα του πράσινου, διαβάζω γενικότερα κριτικές ότι κάποιοι το απολαμβάνουν περισσότερο καλοκαίρι, οπότε θα καταλήξουμε στο Oriana, που είναι ναι μεν γλυκό, αλλά με τα φρούτα και το ωραίο του, το δροσερό, το άνοιγμα με το grapefruit και το mandarin orange κατεβάζουν αυτή τη γλυκύτητα, οπότε θεωρώ ότι μπορεί να φορεθεί εύκολα και χειμώνα και άνοιξη και φθινόπωρο και καλοκαίρι και θα μπορούσε να είναι πάρα πολύ άνετα ένα άρωμα υπογραφής. Ποιο από τα τρία θεωρώ ότι έχει μεγαλύτερη ένταση? Σίγουρα όχι το Kilian από Love Don't Be Shy. Είναι δυστυχώς ένα από τα αρώματα από Kilian που είναι αρκετά κοντά στο δέρμα και για να έχω την ένταση που θα ήθελα παραψεκάζομαι. Σε αντίθεση με τα άλλα δύο, το Oriana και το Sintra, που για να είμαι ειλικρινής παίζουν στήθος με στήθος, και στα δύο έχω αρκετά καλή ένταση, αλλά για να είμαι απόλυτα ειλικρινής και ειδικά τώρα που φοράμε τις μάσκες, όσες φορές φόρεσα το Sintra είχα μεγαλύτερη ένταση σε σχέση με το Oriana, οπότε είναι ξεκάθαρα ο νικητής. Ποιο από τα τρία έχει μεγαλύτερη διάρκεια? Έχω ξαναπεί στο προηγούμενο βίντεο για το Love Don't Be Shy από Kilian ότι η διάρκεια του σε μένα είναι 3 maximum 4 ώρες. Σε ένα άλλο βίντεο που μίλησα για το Oriana σας είπα ότι προσωπικά είμαι πολύ ευχαριστημένη με την διάρκεια της. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έχει γίνει ένας χαμός από όταν βγήκε ότι δεν έχει διάρκεια κτλ. Ίσως μάλλον γιατί όλοι περίμεναν ένα άρωμα σαν το Delina, αλλά δεν γίνεται όλα τα αρώματα να είναι αρώματα τα οποία γεμίζουν τον χώρο. Και εγώ με 6-7 ώρες που έχω διάρκεια με το Oriana είμαι πολύ ευχαριστημένη. Αλλά έχει να ανταγωνιστεί το Sintra, το οποίο έχει διάρκεια 10 ώρες σίγουρα στο δέρμα, 10 ώρες plus, και είναι ένα άρωμα το οποίο δεν φεύγει από τα ρούχα και το συνειδητοποίησα διότι το φόρεσα γρήγορα το σακάκι μου, έφυγα, γύρισα και μετά από μία εβδομάδα μύριζε ακόμα το Sintra, οπότε εννοείται ότι δικαιωματικά παίρνει και εδώ την πρώτη θέση. Ποιο από τα τρία θεωρώ ασφαλές για τυφλή αγορά? Σε καμία περίπτωση δεν θεωρώ ασφαλές για τυφλή αγορά το Sintra. Όσο και αν μου αρέσει και αν το αγαπώ, γιατί η αλήθεια είναι ότι μου αρέσουν και τα τρία,
Και πραγματικά το αγαπώ το Sintra, γιατί έχω και τις δικές μου προσωπικές γεύσεις, που αυτές οι νότες πράσινου προσωπικά, λέω ξανά, μου αρέσουν πάρα πολύ στα αρώματα, και ειδικά όταν έχουν να κάνουν με αρώματα τα οποία έχουν μέσα γλύκα και έρχονται και το ισορροπεί, οι νότες πράσινου, οι οξύτητες, και είναι ένα άρωμα το οποίο πραγματικά απολαμβάνω. Δεν ξέρω αν θα αρέσει σε όλους και σίγουρα θα σας σύστηνα να δοκιμάσετε πριν το αγοράσετε, και γενικότερα τα Memo είναι εκπληκτικά αρώματα, αλλά είναι αρκετά νης και είναι ελάχιστα τα οποία θα πρότεινα για τυφλή αγορά. Οπότε είμαστε ανάμεσα στο Oriana και στο Love Don't Be Shy. Θα προτείνω για ασφαλή τυφλή αγορά το Kilian, το Love Don't Be Shy από Kilian, για τον λόγο το ότι έχει την υψηλότερη βαθμολογία στο Fragrantica και είναι ένα άρωμα το οποίο είναι χρόνια στην αγορά, έχει κερδίσει αυτή τη θέση δικαιωματικά, δεν μπορώ να μην το δώσω αυτό. Είναι ένα άρωμα που αν σας αρέσουν τα gourmand αρώματα, τα θηλυκά, τα γυναικεία αρώματα, σίγουρα θα σας αρέσει το Love Don't Be Shy, δεν νομίζω ότι θα το δοκιμάσετε και δεν θα σας αρέσει. Ωστόσο, επειδή έχω δει κριτικές που θεωρούν ότι είναι πολύ γλυκό, μόνο τότε θα σύστηνα να πάτε στο Oriana, ακριβώς επειδή δεν είναι τόσο γλυκό όσο το Kilian. Παρ' όλα αυτά έχει την υψηλότερη θέση στο Fragrantica, έχει κερδίσει, έχει κατακτήσει τις καρδιές πολλών γυναικών, οπότε θα το πρότεινα για τυφλή αγορά. Πάμε να δούμε ποιο θα κερδίσει την πρώτη θέση στην κατηγορία το πιο όμορφο μπουκάλι. Φυσικά δεν μπορεί κανείς να αρνηθεί ότι το Love Don't Be Shy από Kilian είναι πάρα πολύ όμορφο κομψό μπουκάλι. Ωστόσο έχει πολλά αρώματα από Kilian που έχουν το ίδιο σχέδιο με αυτό το μπουκάλι, οπότε θεωρώ ότι δεν είναι κάτι το ξεχωριστό. Σίγουρα όμως είναι πάρα πολύ όμορφο μπουκάλι. Οπότε θα κριθεί ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Να σας πω βέβαια ότι κοίταξα και τα βραβεία που έδωσε το Fragrantica για το 2021 και για το ποιο είναι το πιο όμορφο μπουκάλι, και φυσικά συμφωνώ με το Fragrantica, γιατί αυτό που είναι πιο κοντά στην πρώτη θέση είναι το Sintra. Το Oriana είναι πάρα πολύ όμορφο μπουκάλι, θηλυκό, ωστόσο έχει το ίδιο σχέδιο με όλη την γυναικεία σειρά από τα αρώματα Parfum de Marly. Σίγουρα μου αρέσει πάρα πολύ η φουντίτσα, το διαμαντάκι στο καπάκι, η λεπτομέρεια και η συσκευασία, αλλά αλλάζει μόνο το χρώμα από τα υπόλοιπα μπουκάλια, οπότε θα δώσουμε την πρώτη θέση, όπως και στο Fragrantica, φυσικά στο Sintra, το οποίο έχει το δικό του ξεχωριστό μπουκάλι, και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στα αρώματα από Memo Paris είναι ότι το κάθε άρωμα έχει τη δική του ιστορία, το δικό του ταξίδι πίσω από τη δημιουργία του, και θα σας σύστηνα να μπείτε στην επίσημη ιστοσελίδα και να διαβάσετε αν ενδιαφέρεστε για κάποιο από αυτά. Θα σας τα έχω όλα κάτω στην περιγραφή και για το Memo Paris και για το Kilian και για τα Parfum de Marly. Οπότε κερδίζει σίγουρα την πρώτη θέση και για την συσκευασία στην οποία έρχεται. Πάμε να δούμε τώρα ποιο είναι το πιο οικονομικό, ή τουλάχιστον ποιο είναι αυτό το οποίο μας συμφέρει οικονομικά να αγοράσουμε. Το Love Don't Be Shy από Kilian κοστίζει 205 ευρώ τα 50 ml. Οπότε σίγουρα έχει χάσει, διότι το Oriana από Parfum de Marly και το Sintra είναι 75 ml και κοστίζουν 225. Οπότε τα πιο τίμια, αν μπορούσα να το πω έτσι, σε σχέση με την ποσότητα, με την περιεκτικότητα του αρώματος και σε σχέση με την τιμή, είναι αυτά τα δύο, και επειδή είναι ακριβώς τα ίδια και τα ml και η τιμή, είναι και τα δύο νικητές. Τέλος, ποιο θα κράταγα εγώ αν έπρεπε να κρατήσω ένα από τα τρία? Φυσικά θα έχετε καταλάβει τόση ώρα ότι ενώ μου αρέσει πάρα πολύ το άρωμα από το Love Don't Be Shy, και είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο ότι είχα ένα travel size και το τελείωσα πολύ γρήγορα και δεν ήξερα αν ήθελα να έχω, να το ξαναπάρω. Φυσικά χαίρομαι που έχω το μπουκάλι, είναι ένα άρωμα που αγαπώ, αλλά με απογοητεύει πάρα πολύ, κυρίως στη διάρκεια του, όποτε είναι να πάω κάπου πρέπει να το κουβαλάω μαζί μου, και για να είμαι ειλικρινής το φοράω κυρίως στο σπίτι για να έχω τη δυνατότητα να το μυρίζω κι εγώ, γιατί ειδικά αν βγω έξω
δεν το μυρίζω σχεδόν ποτέ, και ειδικά τώρα με τις μάσκες, και είναι κρίμα γιατί είναι ένα ακριβό άρωμα. Οπότε όσο και αν το αγαπώ, δεν θα το κράταγα αυτό αν έπρεπε να κρατήσω ένα ανάμεσα στα 3. Και είμαστε ανάμεσα στο Οριάνι και στο Σύντρα. Θα έχετε καταλάβει ότι τα αγαπώ πολύ και τα δύο. Και η αλήθεια είναι ότι είμαι πολύ ευχαριστημένη και από τα δύο. Σας είπα ότι και με το Ριάννα με τις 6-7 ώρες είμαι πολύ πολύ ευχαριστημένη, γιατί μου αρέσει πολύ σαν άρωμα, γιατί είναι γλυκό μεν, αλλά έχει τα φρούτα, τα μούρα που του δίνουν μια τόσο όμορφη ισορροπία σε όλο το άρωμα. Είναι τόσο θηλυκό, είναι από τα αρώματα που τα μυρίζεις και πραγματικά σου φτιάχνουν τη διάθεση, και ειλικρινά το αγαπώ. Αλλά αυτό το οποίο είναι περισσότερο στις δικές μου γεύσεις, γιατί φυσικά οι απόψεις στα αρώματα και οι γεύσεις είναι καθαρά υποκειμενικές, ελάχιστα αντικειμενικοί μπορούμε να είμαστε όλοι μας. Φυσικά παίζει ρόλο αυτό που αρέσει περισσότερο σε εμάς, και προσωπικά τρελαίνομαι για αρώματα τα οποία είναι γλυκά μεν, αλλά έχουν μέσα οξύτητες, έχουν αυτό το πράσινο. Μπορεί να διαβάσετε στις νότες ότι έχει μέσα γάλα το Σύντρα, αλλά μη σας τρομάζει. Έχει και ρετσίνι, αν θυμάμαι καλά. Είναι τόσο όμορφα πλεγμένο. Είναι ένα άρωμα το οποίο θα το μυρίσετε στην αρχή, μπορεί να πείτε πώς είναι γλυκό, είναι αρκετά όξινο, πράσινο, αλλά είναι ένα άρωμα το οποίο δεν θα σας στείλω ποτέ να το δοκιμάσετε σε χαρτί. Είναι ένα άρωμα το οποίο θα σας έλεγα κατευθείαν να το δοκιμάσετε στο δέρμα σας, για να το δείτε πώς θα πλέξει μαζί σας και πώς θα ξεδιπλωθεί, διότι όσο περνάει η ώρα βγαίνει μπροστά η γλύκα του. Το αγαπώ διότι κρατάει ώρες. Είναι ένα άρωμα το οποίο το μυρίζω ακόμα και εγώ και οι άλλοι, τώρα που είμαστε με τις μάσκες. Είναι ένα άρωμα που φόρεσα μία φορά από τότε που ήρθε στα χέρια μου έξω και με ρώτησαν ποιο άρωμα φοράω, με μάσκα. Οπότε, αν παρακολουθείτε βίντεο μου, ξέρετε ότι για μένα είναι πολύ πολύ σημαντικό να μπορώ να μυρίζω το άρωμά μου, και θεωρώ ότι είναι και πολύ όμορφο και τίμιο όσον αφορά την ένταση, τη διάρκεια, και είναι περισσότερο στα δικά μου τα γούστα. Οπότε, αν έπρεπε να κρατήσω ένα από τα 3, με τα μάτια κλειστά, όποιος με ξέρει θα έλεγε ότι θα διάλεγα το Σύντρα. Μέσα και από το Instagram έχω δείξει την αγάπη μου για αυτό το άρωμα. Και ειλικρινά θεωρώ ότι είναι ένα άρωμα το οποίο είναι σίγουρα μέσα στα 10 αρώματα που θα ήθελα να είχα για πάντα στο μπουντουάρ μου. Αυτά είχα να σας πω στο σημερινό βίντεο για αυτά τα 3 αγαπημένα μου αρώματα. Ελπίζω πραγματικά να σας βοήθησα, γιατί μου έχετε στείλει αρκετές κοπέλες και οι πολύ ξένοι και μου ζητήσατε σύγκριση αυτών των αρωμάτων, διότι όντως θυμίζει το ένα το άλλο, αλλά θεωρώ ότι είναι ουσιαστικές οι διαφορές που έχουμε μεταξύ τους, και ελπίζω με τις κατηγορίες να σας βοήθησα. Ωστόσο, αν κάτι δεν σκέφτηκα να αναφέρω ή θέλετε να με ρωτήσετε κάτι συγκεκριμένο, θα χαρώ πάρα πολύ να μου αφήσετε κάτω τα σχόλιά σας, να μου πείτε ποιο είναι το δικό σας αγαπημένο από τα 3. Ξέρετε πολύ ότι μου αρέσει να έχουμε αυτήν την επικοινωνία. Να σας θυμίσω επίσης ότι μπορείτε να με βρείτε και στο Instagram, σε αυτόν εδώ το λογαριασμό. Αν θέλετε να με ακολουθήσετε και εκεί, είμαστε μια πολύ όμορφη παρέα και μοιραζόμαστε την αγάπη μας για τα αρώματα, η οποία είναι ατελείωτη. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι πολύ καλά και να μην ξεχνάτε να φοράτε τα αρώματα σας καθημερινά, ακόμα και αν μένετε στο σπίτι.